εδώ πάνω. Κάπου εδώ πρέπει να είναι το μακροχώρι. Αχ, το βλέπω. Τι όμορφα. Αχ, νομίζω πρέπει να κατέβω. Βλέπω, έχουν μαζευτεί όλοι στην πλατεία. Νομίζω πρέπει να προσγειωθώ στην πραγματικότητα και στην εκπομπή. Προσγειώθηκα καλά, αλλά και για τα καλά, στο χωριό, εδώ, στην πλατεία που βρισκόμαστε, λοιπόν, στο Μακροχώρι. Ένα χωριό που δεν έχει να επιδείξει μόνο υψηλές πτήσεις, όπως είδατε, ας το πούμε κάπως έτσι, έχει να μας μιλήσει για πάρα πολλά. Και δεν θα μας μιλήσει το ίδιο το χωριό, φυσικά είναι μεταφορική αυτή η έκφραση, θα μας μιλήσουν οι άνθρωποι του. Πρώτα απ' όλα, να καλωσορίσουμε τον άνθρωπο, έναν από τους ανθρώπους που έγινε η αιτία να βρεθούμε εδώ. Καλησπέρα λοιπόν στο Γιώργο Βαμβακόπουλο. Καλησπέρα Γιώργο, είσαι ο πρόεδρος Συλλόγου Ποντίων Μακροχωρίου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε όλο το συνεργείο της ΕΡ3 που αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και είστε σήμερα εδώ να αναδείξουμε ήθη έθιμα του τόπου και όλες τις δραστηριότητες μας. Βέβαια, το χωριό έχει πάρα πολλά πράγματα να επιδείξει, ήθη, έθιμα, ιστορία, παράδοση. Υπάρχει όμως και ένα κομμάτι μελανό στην ιστορία σας, που θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είναι απλά, θα μεταφραστεί σαν ελπίδα στην πορεία. Ο χαμός των 21 παιδιών που έχει ταυτιστεί με το Μακροχώρι πριν χρόνια και το οποίο συνεχίζετε να τιμάτε τη μνήμη τους εσείς εδώ με τον τρόπο σας. Η μνήμη των παιδιών αυτών δεν θα σταματήσει ποτέ να τιμάται ή να ξεχαστούν αυτά τα παιδιά, γιατί ήταν ένα δυστύχημα που συγκλώνησε όχι μόνο την τοπική κοινωνία του Μακροχωρίου και των γύρω χωριών, γιατί δεν ήταν μόνο παιδιά του Μακροχωρίου, αλλά συγκλώνησε όλη την Ελλάδα. Μάλιστα, εδώ και 4 χρόνια θέλουμε να πούμε ότι διοργανώνεται και ένας διεθνής μαραθώνιος στη μνήμη των 21 μαθητών. Ωραία. Να βάλουμε μια τελίτσα εδώ, να περάσουμε στο σήμερα, στο μέλλον και στον Πολιτιστικό Σύλλογο πώς βοηθάει σε αυτό. Τι κάνει για να είναι το μέλλον όσο πιο όμορφο γίνεται. Ο Σύλλογος βοηθάει με πάρα πολλούς τρόπους. Βλέπετε ότι πόσα νέα παιδιά μας έχουν ακολουθήσει και μας έχουν αγκαλιάσει. Και αυτό δείχνει όχι μόνο μια προσπάθεια ενός διοικητικού, δείχνει ότι αποτελούμε μια υγιή κοινωνία. Όλος αυτός ο κόσμος, γιατί όλα αυτά οφείλονται στον κόσμο που έχει αγκαλιάσει το Σύλλογο, δείχνει ότι είναι μια υγιή κοινωνία το Μακροχώρι. Στο Σύλλογό μας λοιπόν λειτουργούν αρκετά χορευτικά τμήματα. Είδατε ότι έχουμε πάνω από 120 χορευτές. Από 4 ετών ξεκινούν τα τμήματά μας. Εκτός από τα τμήματα εκμάθησης ποντιακών χωρών, έχουμε και τις σχολές που είδατε, τη σχολή Λύρας, σχολή Νταοιού, έχουμε τη σχολή Αγίου. Και επειδή μόλις πρόσφατα ανεβάσαμε την πρώτη μας μουσικοχορευτική παράσταση, Ιστορία γραμμένη με χορό, στην οποία υπήρχαν πάνω από 150 συντελεστές, αυτό δημιούργησε την ανάγκη ώστε του χρόνου ξεκινάμε και την θεατρική μας ομάδα και το τμήμα ποντιακής διαλέκτου. Λοιπόν, πριν σε αποχαιρετήσω προς το παρόν, γιατί δεν σε αφήνουμε, σε έχουμε εδώ 3 ημέρες δίπλα μας, κάτι άλλο να προσθέσεις για το Σύλλογο? Για το Σύλλογο, ναι, ότι θέλαμε να πούμε ότι όλα αυτά που γίνονται αυτές τις μέρες εδώ πέρα είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε 1 χρόνο πριν, στα πλαίσια δράσεων από τα 40 χρόνια από την ίδρυσή του. Ο Σύλλογος Ποντίων Μακροχωρίου είναι ο πρώτος πολιτιστικός σύλλογος που ιδρύθηκε στο Μακροχώρι. Το 2018 κλείσαμε τα 40 χρόνια από την ίδρυσή του και όλες αυτές οι εκδηλώσεις ήταν αφιερωμένες σε αυτήν τη χρονιά. Να τα εκατοστήσετε, να είστε καλά. Λοιπόν, το μικρόφωνο δεξιά σας, τον επόμενο συνομιλητή μας, είναι ο κ. Χριστόφορος Σκοτίδης, δικηγόρος και πρώην πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων Μακροχωρίου. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είστε εδώ και που βλέπω τα νέα παιδιά που ανέλαβαν τη διοίκηση του Συλλόγου να τα πάνε πολύ καλύτερα από ό,τι πήγαμε εμείς. Χαίρομαι πάρα πολύ. Το λέτε από την ψυχή σας, δεν είναι τυπικό, το βλέπω. Βεβαίως, με κάθε ειλικρίνεια και θαυμασμό για τα παιδιά αυτό, για το κουράγιο που δείχνουν και για τον κόσμο που αγκάλιασε την προσπάθειά τους και συνεχίζει με έναν αμύωτο ρυθμό κόντρα στις επιταγές των καιρών μας. Σκεφτείτε ότι ο σύλλογος μας ιδρύθηκε από αγράμματους ανθρώπους, τους γονείς μας, που είχαν να μεταλαμπαδεύσουν το μεράκι
το σεβασμό και την αγάπη στα πάτρια και σε ό,τι μετέφεραν αυτοί από την πατρίδα εδώ, που μπολιάσαν και τις τοπικές κοινωνίες με τα δικά τους ήθη, τα δικά τους έθιμα, και υπήρξε μια αγαστή σύμπνοια μεταξύ όλων των φορέων και δημιούργησαν μια τέτοια κοινωνία εδώ πέρα που πιστεύω ότι θα είναι πρότυπο για όλο τον ελλαδικό χώρο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και για να δούμε εμείς αυτά που μόλις μας είπε ο πρώην πρόεδρος σε εικόνες. Μια ξενάγηση στο Μακροχώρι. Δεν είναι τυχαίο που ο Ηρόδοτος αναφέρει πως σε αυτή την περιοχή βρίσκονταν οι περίφημοι κήποι του Μίδα. Ο κάμπος της Συμμαθίας είναι ένας κάμπος ευλογημένος. Κάθε εποχή του χρόνου αλλάζει χρώματα και αρώματα. Το άγγιγμα της Άνοιξης μετατρέπεται σε μια πανδεσία ροζ αποχρώσεων χάρη στις ανθισμένες ροδακινιές. Μέσα στον έφορο αυτό κάμπο βρίσκεται το Μακροχώρι. Ένα από τα μεγαλύτερα χωριά του νομού με πλούσια πολιτιστική δράση και παράδοση. Το Μικρογούζι, όπως ονομαζόταν το Μακροχώρι επί τουρκοκρατίας, αποτέλεσε για πολλά χρόνια σημαντικό σημείο συνάντησης για πολλούς λαούς. Κάποιοι από αυτούς έμειναν και εγκαταστάθηκαν εδώ. Η άφιξη των προσφύγων από την Οικομίδια, τον Πόντο και την Ανατολία αύξησε το πληθυσμό του και οδήγησε το χωριό σε ακμή. Πόντος και παράδοση. Δύο έννοιες αλληλένδετες. Να είστε φτάν ευλογίας. Ιαν και ευλογίαν. Σας ευχαριστώ πολύ και να πάμε τώρα στον παπά του χωριού. Μου αρέσει πάρα Εγώ πολύ σας αυτή η έκφραση και τη χρησιμοποιώ συνέχεια. Είναι ο πατέρας Αντώνιος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Την ευχή σας. του Κυρίου. Να σας Πόσα καλώ. χρόνια είστε εδώ? Είμαι 17 χρόνια στο Μακροχώρι, εφημέριος του Αγίου Γεωργίου και τον Αγίου Θεοδόρου, Στρατιλάτου. Το χωριό μας έχει δύο εκκλησίες, αφιερωμένες στον Άγιο Γεώργιο και στον Άγιο Θεόδωρο του Στρατιλάτη. Οι παππούδες μας φέρανε τα κεμήλια από το αρχαία Νικόπολη. Έχουμε στην εκκλησία του Αγίου Θεοδόρου φέρανε την Παναγία την Πρεσβεύουσα, καμπάνα φέρανε. Θέλω να μου πείτε για ξαφτέρια. τις ψυχές που έρχονται μέσα σε αυτούς τους ναούς. Εμένα θα με ενδιέφερε αυτό παρά μόνο για το ναό. Για τις ψυχές που ζείτε τόσα χρόνια μαζί τους και τους οδηγείτε κι εσείς και τους καθοδηγείτε, τους χωριανούς σας. Είναι πολύ φιλότιμοι, πολύ πιστοί, εκκλησιάζονται πάρα πολύ, τηρούν τα εθήματα και τις παραδόσεις του χωριού και εμείς είμαστε από κοντά τους. Ό,τι χρειάζονται, είμεθα πάντα δίπλα τους. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστούμε Εγώ πολύ. ευχαριστώ. Να συνεχίσετε κι εσείς το έργο σας, Ευχαριστούμε που είναι πάρα εξίσου δύσκολο. Η παρουσία μας σήμερα στο Μακροχώρι δεν είναι καθόλου τυχαία, καθώς συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη γενοκτονία των Ποντίων. Όλα αυτά όμως με πολλές λεπτομέρειες θα τα συζητήσουμε σε λίγο με τον κύριο Κυριακίδη που βρίσκεται αριστερά μου. Εμείς όμως τώρα θα πάμε σε χορό και επιστρέφουμε αμέσως μετά.
Λοιπόν, κύριε Κυριακίδη, είστε εδώ με την ιδιότητα του διδάκτορα ιστορίας, επιστημονικός συνεργάτης της έδρας Ποντιακών Σπουδών του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, το οποίο έχει λόγο ύπαρξης, καθώς υπάρχει και μια χρηματοδότηση για να υπάρχει. Ναι, είναι η συμφωνία που συνομολογήθηκε με τον κύριο Ιβάν Σαββίδη και το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και δημιουργήθηκε η έδρα Ποντιακών Σπουδών πριν 2 χρόνια περίπου. Είστε ο πιο κατάλληλος άνθρωπος για να μας μιλήσετε για τις μνήμες της γενοκτονίας, νομίζω. Ναι, πράγματι, το 2019 συμπληρώθηκαν 100 χρόνια από τη δεύτερη φάση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Και λέμε δεύτερη φάση γιατί οι διώξεις ξεκίνησαν από το 1916. Επιλέξαμε την 19η Μαΐου του 2019, διότι το 1919 στη Σαμψούντα ήρθε ο Μουσταφά Κεμάλ, ξεκινώντας και συνεχίζοντας το έργο των Νεοτούρκων, της εξολόθρευσης δηλαδή των χριστιανικών πληθυσμών. Είναι λοιπόν μια πολιτική επιλογή, θα λέγαμε, της ημερομηνίας αυτής, καθότι στον ιστορικό χρόνο δεν έχουμε τομές απόλυτες, αλλά η μία περίοδος συνεχίζει στην επόμενη και ούτω καθεξής. Εγώ αυτό που έχω στη συνείδησή μου και νομίζω και ο περισσότερος κόσμος είναι ότι παρόλο τα 100 χρόνια είναι πολύ έντονα αποτυπωμένο αυτό μέσα στις μνήμες του σήμερα, των ανθρώπων, των ποντίων του σήμερα. Το μεταφέρουν τόσο πολύ έντονα. Ακόμη και στην καθημερινότητά τους δεν ξεχνάνε ούτε την παραμικρή λεπτομέρεια. Δεν χάνεται. Είναι όπως το λέτε και αυτό έχει την εξήγησή του, διότι στην επιστήμη των γενοκτονιών ξέρουμε ότι αν δεν υπάρξει αναγνώριση του εγκλήματος, δεν υπάρχει και η ελάφρυνση του τραύματος. Δεν μπορεί να ξεπεραστεί το τραύμα από ένα τόσο μεγάλο τραυματικό γεγονός, αν δεν υπάρχει αναγνώριση του εγκλήματος αυτού. Και μάλιστα στην πορεία μιλάμε για επανορθώσεις, συμβολικές ή υλικές. Αυτό δεν έχει γίνει στην γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, γι' αυτό σύσσωμος ο ποντιακός ελληνισμός αγωνίζεται, τόσο ο οργανωμένος ποντιακός ελληνισμός, τα σωματεία, οι ομοσπονδίες, αλλά και εμείς στο ακαδημαϊκό επίπεδο με συνέδρια και συμμετοχές συνεδρίων. Πηγαίνουμε εμείς οι ίδιοι δηλαδή, διοργανώνουμε, όπως αυτό που διοργανώνουμε αυτές τις μέρες στην Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης ως έδρα Ποντιακών Σπουδών, όπου είναι καλεσμένοι περί του 45 επιστήμονες από όλο τον κόσμο, μέχρι και από την Ινδία έχουμε εισηγητή, για το ζήτημα της γενοκτονίας των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής. Όχι μόνο τους Ποντίους, Αρμένοι, Ασσύριοι και Έλληνες. Και δεν ξέρω αν μπορείτε κλείνοντας να μου απαντήσετε σε αυτό, απορία το έχω, αλλά είναι λογικό νομίζω, ότι όλο αυτό που μεταφέρουν οι μνήμες, και μιλάω πάντα για τη γενοκτονία, σίγουρα μεταφέρεται πάνω στην καθημερινότητά τους που είπα πριν. Μπορεί να είναι από το φαγητό, από τα τραγούδια, από τις στολές, από τις κινήσεις τους, από τις εκφράσεις τους. Νομίζω ότι έτσι μεταφέρεται και πιο έντονα και μένει στο χρόνο. Κάνω λάθος? Έχει μπει μέσα στη ζωή τους, δηλαδή στην καθημερινότητά τους. Ναι, γιατί η καθημερινότητα είναι η έκφραση των συναισθημάτων των ανθρώπων. Και το συναίσθημα, όπως είπαμε, μαζί με όλη τη δημιουργική πορεία που έχουν επιδείξει οι Πόντιοι, γιατί είναι μια δυναμική φυλή. Επέζησε από μια γενοκτονία, δεν είναι λίγο πράγμα. Και πολύ ενωμένη. Και πολύ ενωμένη και πολύ δυναμική. Μεταξύ όμως όλων των άλλων χαρακτηριστικών υπάρχει και αυτό το τραύμα, το οποίο περνάει και μέσα από τα τραγούδια, τους χορούς, όπως το λέτε. Κύριε Κυριακίδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και εμείς να πάμε να δούμε ένα βίντεο το οποίο έγινε από μια έκθεση που παρουσιάστηκε πριν λίγο καιρό και έχει έναν εξαιρετικό τίτλο, είναι όλα αυτά που είπατε μαζί και όλα όσα είδαμε. Πόντος, δικαίωμα στη μνήμη. Μαζί μας έχουμε τον εμπνευστή αυτή της έκθεσης, τον κύριο Κωνσταντίνο Φωτιάδη, ομότιμο καθηγητή του Πανεπιστημίου της Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πόντος, δικαίωμα και υποχρέωση στη μνήμη. Θα ήθελα 2 λόγια για τον τίτλο. Τι κρύβεται πίσω από τον τίτλο αυτό? Κοιτάξτε, ένας λαός που δεν θυμάται δεν έχει μέλλον. Οπότε το πόντος, δικαίωμα στη μνήμη, ήταν η πρώτη μου σκέψη. Με αυτήν είχα ξεκινήσει τις πολυθεματικές εκθέσεις 2005. Κάποια στιγμή ένας συνάδελφος, ο Αργύρης ο Κυρίδης, μου είπε «Γιατί δεν βάζεις και τη λέξη υποχρέωση?» Και είχε απόλυτο δίκιο. Ότι έχουμε υποχρέωση να θυμόμαστε, γιατί είναι η ζώσα ιστορία μας, είναι ο πολιτισμός μας. Και επειδή εμείς οι Έλληνες του Πόντου, θύματα της γενοκτονίας, παίζησαν μόνο το 1/3 του πληθυσμού, θα πρέπει να θυμόμαστε την ιστορία μας, να την καταγράφουμε
και να την μεταδίδουμε στις επόμενες γενναίες. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο είπα ότι η πολυθεματική έκθεση θα φέρει αυτόν τον τίτλο. Πέρασαν πάνω από 3.500 μαθητές. Έχουμε δει κόσμο να δακρύζει. Έχουμε δει κόσμο να βουρκώνει. Ήρθε μια γιαγιά και μου λέει, μα εδώ βλέπω τους δικούς μου. Και ο καθένας βρίσκει ένα κομμάτι από τον εαυτό του μέσα σε αυτή την έκθεση. Εδώ και 45 χρόνια μαζεύω τέτοιο υλικό, άρα στόχος μου είναι να γίνει ένα μουσείο. Και εγώ το δηλώνω δημόσια, χαρίζω τα πάντα σε αυτόν που θα υποσχεθεί ότι μέσα σε 2 χρόνια θα μου έχει έτοιμο ένα κτίριο για να στεγάσει αυτόν τον προσφυγικό ελληνισμό. Γιατί εδώ φαίνεται για μία ακόμη φορά ότι είμαστε ακόμη πρόσφυγες. Είπατε τραγούδια, είπατε χορούς, οπότε είναι η ώρα να περάσουμε στον κύριο αριστερά σας. Είναι ο κύριος Μιχάλης Καλιοτζίδης. Γεια σας, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε και είστε σήμερα εδώ και παρουσιάζετε το έργο του Πολυντιακού Συλλόγου, μέρα που είναι και σήμερα. Καταρχήν δεν είπα ότι είστε μουσικός και δάσκαλος ποντιακής λύρας με τμήμα εκμάθησης στο Μακροχώρι. Βεβαίως, θα μου επιτρέψετε να πω ότι το δίκαιο είναι δίκαιο. Ο δάσκαλος είναι ο Φίλιππας ο Ιωαννίδης, συνεργάτης μου, και έχουμε μια πολύ όμορφη συνεργασία με αυτό το πραγματικά δραστήριο σύλλογο και χαίρομαι. Όμως θα σας παρακαλέσω, μια και είναι η μέρα τέτοια, να αναφερθώ στη μνήμη της γενοκτονίας των προγόνων μου, γιατί είναι και λίγο παρεξηγήσιμος αυτός ο όρος και θέλω ευθύς εξ αρχής μέσα από αυτήν την πανέμορφη εκπομπή που μας δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε και με τους φίλους τηλεθεατές εντέθεν και εκείθεν των συνόρων, ότι η μέρα μνήμης είναι η μέρα αναστάσεως των νεκρών. Και δεν είναι μόνο κλάψιμο και άναμα κερί. Σεβαστό στην Εκκλησία, θα κάνουμε το μνημόσυνο όπως πρέπει, αλλά αν δεν υπάρχει ένας πλήρης οργασμός εκδηλώσεων, δεν τιμάς τους νεκρούς. Δεν θα θέλαν ποτέ οι νεκροί εμείς να είμαστε με το κεφάλι σκυμμένο. Μνήμη σημαίνει ανάσταση. Μνημονεύεις τον νεκρό σου. Εκεί ήθελα να σταθώ και να σταματήσει αυτή η λάθος νοοτροπία και σκέψη ότι δεν πρέπει να χορεύουμε, δεν πρέπει να μας βάλουμε ένα μαύρο μανδύα και να βγαίνουμε έξω και να λέμε έτσι τιμάμε τους νεκρούς μας. Όχι, είδατε σήμερα με τα παιδιά εδώ. Για μένα δεν μπορούσα να χειροκροτήσω, με χειροκροτούσε η καρδιά μου, πιστέψτε με. Και ήταν πάρα πολύ όμορφο αυτό που ένιωσα. Είναι πονεμένος λαός γενικότερα και πάρα πολύ ταλαιπωρημένος, και δεν είναι μόνο η γενοκτονία που είχε υποστεί αυτός ο λαός, και όπως και οι Μικρασιάτες και οι Θρακιώτες. Είναι και ότι ήρθαν εδώ και εδώ συναντήσαμε άλλους πολέμους. Μάλιστα. Κύριε Καλιοτζίδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την τοποθέτηση. Ήταν πολύ γλυκιά η προσέγγισή σας. Ευχαριστώ πολύ κι εγώ. Και έτσι γλυκά να πάμε κι εμείς οι διαφημίσεις. Να λέω σας, εμείς όντως εχπάσταμε ασυμπατρίδα να φεύγουμε από την Ελλάδα. Ατόσεν και σασύρεψαμε τη δεν απέρω και γρίξα την εικόνα είπα ασπέρω και τα ία λείψα να προστατεύνε μας αδρόμους. Και μετεΐνα έρθαμε αδά στην Ελλάδα και εντοέσυραμε τα καρυπία, στεφτοχία, στα βάσανα. Ο Θεός μαναών εξαιρέτα. Έκλαψα και πονέσα, λύουμε κι αρρώθη μου, όι, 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 να ανασφάλω και πορώ, λύουμε κι αρρώθη μου, όι, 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 να ανασφάλω και πορώ. Και λέγαν τι είναι σηκτή μιλιονάνου, κι ας πεις είναι σηκτή μιλιονάνου. Τα παρήχναμε τα πολυβόλα και τα ακούν. Λέει ο πατέρα, ποιος ξέρει τι θα μας κάνω πάλι, λέει. Πήγαινε, έκοψαν τα εισιτήρια και με το δεύτερο το καράβι έφυγαν. Ένα τσουβαλσονόν μας και να είναι κάθε μας.
Μοναχοί κάθομαι εδώ, τι έκανα. Δεν βλέπεις τα μάτια μου, πάντα δάκρυμένα είναι. Όσο προχωράει η συζήτηση, μπαίνουμε όλο και πιο πολύ στην ουσία, στην ιστορία βαθιά. Και που είπαμε ότι αποτυπώνεται ένα μέρος της στα τραγούδια και στους στίχους. Δεξιά μου λοιπόν ο κύριος Δημήτρης Παπαδόπουλος. Γεια σας κύριε Παπαδόπουλε. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε, στιχουργός ποντιακών τραγουδιών και μένετε και εδώ. Μένω εδώ στο Μακροχώρι. Από το 1958. Πολλά χρόνια. Τα ματάκια σας ό,τι είδανε και τα αυτάκια σας ό,τι ακούσανε τα κάνανε στίχους και τραγουδιά. Όσο μπόρεσα το καταδύναμη. Χωρίς να τα σπουδάσω, χωρίς τίποτα. Ό,τι έγραψε ο εγκέφαλος. Περισσότερα είναι της προσωπικής μου εμπειρίας και κάποια άλλα από επιθυμίες φίλων. Δεν σπούδασα εγώ σαν στιχουργός ή πάνω στην επιστήμη της μουσικής. Ότι με δίδαξε η εμπειρία μου. Ασχολήθηκα λίγο με τον Κεμεντζέ και με τα ποντιακά, στα νιάτα, και γι' αυτό μου αγάπησαν οι φίλοι και μας κάνουν την τιμή. Κατάλαβα. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να μου πείτε ποια χρονιά γράψατε το τελευταίο τραγούδι. Για να δω πόσο ακόμη κρατάτε ενεργό τον εγκέφαλο. Πριν 2 χρόνια. Έκτοτε γιατί ξανά όχι? Έχω κι άλλα τα οποία θα βγουν. Ναι, θα τα πούνε τα παλικάρια και αυτοί που ασχολούνται σήμερα με το στοιχείο μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε θα καλά. συνεχίσετε έτσι. Λοιπόν, δάσκαλε, κύριος Βασίλης Ασβεστάς, ερευνητής χοροδιδάσκαλος, χοροδιδάσκαλος του Συλλόγου Ποντίων Μακροχωρίου. Για μένα είναι δάσκαλος. Και για όλο τον κόσμο εδώ, όχι μόνο για μένα. Αυτή είναι η τιμή. Αυτός είναι ο τιμητικός τίτλος και είμαι πολύ περήφανος που είμαι δάσκαλος σε τέτοια παιδιά. Νομίζω και τα παιδιά το ίδιο. Συγκινείσαι? Ναι, πολύ. Χθες είδαμε, και θα το δει και ο κόσμος σε λίγο, παρακολουθήσαμε ένα έθιμο. Μια χαρά, όπως μου πες. Χαρά είναι ο γάμος. Γιατί η νύφη τόσο σκυθροπή, νέα κοπέλα τόσο σκυθροπή? Είναι οξύμορο. Οι πόντοι το γάμο το λέμε χαρά. Ναι. Εκείνα τα χρόνια όμως, αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω στον πόντο, οι συνθήκες ήταν τέτοιες που αναγκαζόντουσαν σε πολύ μικρή ηλικία να παντρεύουν τα κορίτσια τους, οι χριστιανοί. Αφού γινόντουσαν γυναίκες βιολογικά, μετά τα 14-15, σκεφτείτε ότι ο αραβώνας, το λεγόμενο σουμάδεμα στα ποντιακά, από το σημάδι, τις κούνιες λοιπόν των νεογέννητων παιδιών τις σημαδεύανε στο ίδιο χωριό και ξέραν ότι μετά από λίγα χρόνια, όταν θα μεγαλώσουν τα παιδιά, αυτά τα παιδιά μεταξύ τους θα πρέπει να παντρευτούν. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν, ένας από τους 2 σημαντικούς λόγους που η νύφη δεν ήταν χαρούμενη, γιατί ήταν σε πάρα πολύ μικρή ηλικία, φανταστείτε ένα παιδάκι, ένα κοριτσάκι 14-15 χρονών να πρέπει να παντρευτεί. Ο άλλος ο λόγος είναι ότι η κοινωνία ήταν πολύ σκληρή εκείνη την εποχή. Με τη γυναίκα ή γενικότερα? Με τη γυναίκα. Γενικά, αναγκαζόντουσαν να είναι σκληροί και με τη γυναίκα. Οπότε όλο το βάρος έπεφτε στις γυναίκες. Άρα το έθιμο που είδαμε και θα δούνε σε λίγο τηλεθεατές μας είναι αυθεντικό, όπως είναι μιας χαράς ποντίων. Αλλά δεν θυμίζει κάτι σαν αυτό που έχουμε συνηθίσει.
διαφοροποιείται κάπου? Βέβαια, γιατί ο Πόντος είναι μια πολύ μεγάλη περιοχή. Εμείς μπορεί εδώ να την έχουμε όταν λέμε Πόντος, μια ενιαία περιοχή, αλλά σκεφτείτε ότι ήταν σχεδόν η μισή Ελλάδα ο Πόντος. Εμείς τι έθιμο είδαμε δηλαδή, από ποια Εμείς περιοχή? θα δούμε από την περιοχή του Ακντάχ Μαντέν, από το μεταλλείο λοιπόν του Λευκού Όρους. Είναι μια περιοχή κοντά στη Σεβάστια. Λοιπόν, Βασίλη, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, δάσκαλε μας. Εμείς για όλη αυτή την όμορφη εμπειρία που περάσαμε 2 μέρες μαζί σας. Για να το δούμε λοιπόν τι εμπειρία περάσαμε. Σήμερα είναι μέρα γιορτινή για το χωριό. Έχουνε μεγάλη χαρά, έχουνε γάμο και είναι μεγάλη και η δική μου χαρά που είμαι καλεσμένη σε αυτό το γάμο, γιατί απρόσκλητη δεν θα ερχόμουν. Μεγαλύτερη όμως είναι η τιμή που μου δώσανε να φορέσω τα αλώματα του Πόντου, τη γιορτινή φορεσιά του Πόντου, για να πάω στο γάμο όπως πρέπει επίσημα. Λοιπόν, ευχόμαστε στο ζευγάρι να έχει όλα τα καλά του Αβραάμ και του Ισαάκ και στα δικά σας. Καλώς τον κουμπάρο. Είστε εδώ το σκηνήν το εν. Αυτό είναι για να πληρώνεις. Το να πληρώνω. Εγώ και θα δω εγώ σε την ύφη αν κινδύνεις Και πώς θα βρε, τα παιδιά μου πρέπει να φάζω. Εγώ θέλω παράδοση. Άντε, καλά κάτι θα δίγω σε.
αρχίζουμε και πάμε πίσω. Πάμε πάρα πολύ πίσω. Έτσι ξυπνάνε οι μνήμες. Καλωσορίζω, λοιπόν, ορίστε το μικρόφωνο, κοντά να σας ακούω, τον κύριο, όχι κοντά, τον κύριο Αντώνη Τσαγκαλίδη. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Αν τα ακούω αυτό από εσάς, δεν φοβάμαι. Ανάλογα τα χρόνια μου είμαι πολύ καλά. Αυτό, πόσο είναι τα χρόνια σας, μου Τα επιτρέπετε? χρόνια επιτρέπεται. Εγώ το λέω σε 3 μήνες κλείνω τα 89. Τι θυμάστε και παίρνω από τον πόντο? 90. Κοίταξε, θα σου πω εγώ πώς ξεκίνησαν οι δικοί μου. Σε πόση ώρα? Πάμε ένα στοίχημα. Όχι, πολύ δεν το κρατάω. Εγώ τα κατά τα πω. Σας ακούω. Οι δικοί μας ξεσηκώθηκαν και φύγαν από τον πόντο γιατί τον παππού μου τον κυνηγούσαν οι Τούρκοι. Τον κυνηγούσαν γιατί στο χωριό που έμεναν ήταν πρόεδρος. Και τότε ήταν μια φασαρία και αναγκάστηκαν και σηκώθηκαν και φύγανε τότε. Ήρθαν όλοι εδώ. Εν τω μεταξύ, ο πατέρα μου 2 αδέρφια τα σκοτώσαν εκεί, στην Τουρκία. Έναν στάθηκε έναν Θεμιστοκλή. Ο Θεμιστοκλής ήταν και δάσκαλος εκεί. Αλλά το σκοτώσανε σε μια χαράδρα μέσα, σας τα πω όμορφα. Κύριε Αντώνη, εδώ όταν ήρθαν, πού ήρθανε, πού εγκαταστάθηκανε, σε ποιο μέρος? Εδώ όταν ήρθανε, πρώτα στη Θεσσαλονίκη. Μέσα στη Θεσσαλονίκη. Μέσα στη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν θυμάμαι πού. Δεν πειράζει. Μετά από εκεί φύγανε και ήρθανε στο Καστανά. Όχι στο Πρόχωμα. Εκεί είναι κολλήτα τα χωριά. Εσείς πώς βρεθήκατε εδώ τώρα να είστε? Η μάνα μου ήταν από εκεί. Ναι. Και ο πατέρας μου ήταν από άλλο μέρος, τώρα δεν μπορώ να τα θυμηθώ εκείνα τα πολύ παλιά. Ναι. Και παρθήκανε και ο πατέρας μου έφυγε τότε το 22 και ήρθαν εδώ στο χωριό. Α, οπότε έτσι βρεθήκατε κι εσείς να ζείτε Εγώ εδώ. γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα, δεν άλλαξα μέρος. Τι είναι για σας τα 100 χρόνια που κλείνουν φέτος? Τίποτα. Τίποτα. Όχι. Γιατί? Εγώ θα πάω μέχρι 120. Όχι τα 100 χρόνια που κλείνετε εσείς στις γενοκτονίες των ποντίων. Δεν μπορεί να είναι τίποτα τα 100 χρόνια γενοκτονίας. Τι είναι για σας? Για μας είναι πολλά. Λάι, λάι, κουσκουτέρα. Δεν το λέω σωστά? Τραγούδια και τέτοια. Δεν είναι τραγούδια, είναι συγκεκριμένο τραγούδι. Διότι όταν δεν έβρεχε, δεν ψήλωνε το χορτάρι, δεν υπήρχε σοδιά, δεν υπήρχε φαΐ, υπήρχε φτώχεια. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε το έθιμο Λάι, λάι, κουσκουτέρα. Εσείς το έχετε. Εμείς το καταγράψαμε για να πέσει λίγο βροχούλα. Τη χρειαζόμαστε όλοι μας. Κουσκουτέρα, το έθιμο της βροχής. Τα ήθη και τα έθιμα ρύθμιζαν κάθε τομέα της ζωής των ποντίων. Από τις θρησκευτικές εορτές έως και την προσωπική του ζωή, τις χαρές και τις λύπες, την εργασία, το σπίτι, την οικογένεια. Όταν έφτανε η Άνοιξη και λιγόστευαν οι βροχές, ένα πράγμα βασάνιζε τους κατοίκους του πόντου, η ξηρασία. Έτσι κατέφευγαν σε λύσεις μαγικές. Μαζεύονταν οι νέοι και οι γέροι του χωριού και έφτιαχναν την κουσκουτέρα. Λάι, λάι, κουσκουτέρα, φεύγω ηλεγγέται η βίσα και τράνινε τα χορτάρια. Λάι, λάι, κουσκουτέρα, φεύγω ηλεγγέται η βίσα και τράνινε τα χορτάρια. Κουσκουτέρα, νόδες. Άσο σε βρεσίν θέλω. Άμον το τρες το νερό στο πεγάδ, αέτσπα να τρέσει βρεσί. Λάι, λάι, κουσκουτέρα, φεύγω ηλεγγέται η βίσα και τράνινε τα χορτάρια. Κουσκουτέρα, νόδες. Άσο σε βρεσίν θέλω. Άμον το ξύνο το νερό στο κεφάλτ, αέτσπα να ξύεται και η βρεσίν. Στην προκειμένη περίπτωση, επιστρατεύσαμε και την παρουσιάστρια της εκπομπής για να μας φέρει γούρι και να ρίξει μπόλικη βροχή. Λάι, κουσκουτέρα, φεύγω ηλεγγέται η βίσα και τράνινε τα χορτάρια. Λάι, λάι, κουσκουτέρα, φεύγω ηλεγγέται η βίσα και τράνινε τα χορτάρια. Λάι, λάι, κουσκουτέρα. Και πραγματικά ευχόμαστε μετά από αυτή την προσευχή, από αυτή τη δέηση, η βροχή να πέφτει άφθονη σε αυτόν τον τόπο, πάνω στο Σπαρτά. Για να μεγαλώνουν τα Σπαρτά, να μεγαλώνει και το βιός τους.
Για να μας μιλήσει όμως και η γυναίκα, γιατί η θέση της γυναίκας, ξέρουμε πολύ καλά, ήταν πολύ διαφοροποιημένη. Αγαπημένη μου Βασιλική Κουτουξίδου. Πώς ήταν η γυναίκα στον Πόντο, έτσι όπως το ακούσατε, όπως το ζήσατε, μες στην οικογένεια, πώς ήταν? Τα είπατε όλα εσείς πιο καλά. Το ίδιο θα σας πω κι εγώ. Εγώ θέλω από εσάς, από το στόμα σας όμως. Η γιαγιά μου 14 χρόνων παντρεύτηκε, που τα εξιστόριζε εκείνη και έφυγε μετά ο άντρας της στην Αμερική και τον περίμενε. Κάθε 3 χρόνια αρχόντανε, την έφτιαχνε ένα παιδί, έφευγε. Κάθε 3 χρόνια. Πόσα παιδιά έκανε στο τέλος? 6. Άρα πήγε 6 φορές. Πήγε Αμερική, μάθαμε ότι πήγε 6 φορές ο Το τελευταίο, ο κοίτα, είναι δυσάρεστο. Τελευταία τακτοποιήθηκε, ήρθε, λέει, έχτισαν τα μαντρία μου, τα σπίτια μου, η γιαγιά μου. Σε 6 μήνες πεθαίνει ο παππούς, το δυσάρεστο. Μετά 6 μήνες έγινε ο ξεριζωμός, η γυναίκα με 6 παιδιά στους δρόμους. Και εγώ ορφανή μεγάλωσα, η γιαγιά μου μας μεγάλωσε. Έχετε όμως μια ηρεμία στο πρόσωπο, μια γαλήνη με τόσα που έχετε περάσει, που τη θαυμάζω πραγματικά. Και ήμουνα εγώ η πρώτη και εγώ την πλήρωσα την ύφη. Είσαστε η μεγαλύτερη? Η μεγαλύτερη ήμουνα, ναι. 11 χρονών ορφάνεψα. Χορεύετε? Χόρευα κάποτε, αλλά τώρα δεν χορεύω. Αφού του πέθανε η αδερφή μου. Δεν χορεύετε γιατί δεν θέλετε. Α, ο Κυραντώνης χορεύει. Λοιπόν, παίρνω Κυραντώνη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς, κυρία Βασιλική μου. Ναι. Θα πάρω τον Κυραντώνη εδώ που είναι πιο νέος από εσάς, μόνο 89, και θα πάμε να χορέψουμε τικ, διπλό. Και ψηλά εν τα παράθυρα, συλλάμπαδες φωτάζει. Ψηλά εν τα παράθυρα, συλλάμπαδες φωτάζει. Στον κόσμο πολλά έμορφα με σε κάνεις κομμάζει. Στον κόσμο πολλά έμορφα με σε κάνεις κομμάζει. Και μόντες θέρωσε μπέρεμε κι όντες γέλωσε γέλα. Όντες θέρωσε μπέρεμε κι όντες γέλωσε γέλα. Κι όντες κρούγανε ο Ισμαρέ πάρτι στραταγγέλα. Κι όντες κρούγανε ο Ισμαρέ πάρτι στραταγγέλα. Και μ' αρέκαψε με το μαλλί σκέντε μόρφον το ποίς. Αρέκαψε με το μαλλί σκέντε μόρφον το ποίς. Ατσαμπούλιν δε βριέται να ράλε να σωσοείς. Ατσαμπούλιν δε βριέται να ράλε να σωσοείς. Λοιπόν, δεν ήταν διπλός, ήταν μονός. Τικ. Αλλά άμα δεν είσαι ποντία, πού να τα ξέρεις αυτά, θα μου τα πει εδώ. Ο Παύλος ο Παυλίδης. Καλησπέρα, δώστε το μικρόφωνο δίπλα. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στο Μακροχώρι. Καλώς σε βρήκαμε, αν και σένα κάποια στιγμή στη ζωή σου και μάλιστα μεγάλο σου είπαν καλώς ήλθες στο Μακροχώρι. Ήταν η αρχή για να βρεις την ταυτότητά σου. Έτσι έμαθα. Έτσι ακριβώς είναι. Έρχεται κάποια στιγμή χρονικά που ψάχνεις να βρεις τις ρίζες σου. Πέρα από τις μνήμες, πέρα από τις βιογραφίες, πέρα από τις αναζητήσεις, ας πούμε, στο διαδίκτυο και γενικότερα στη βιβλιογραφία, αισθάνθηκα, ας πούμε, ότι θέλω να μπω πιο ενεργά στο ποντιακό στοιχείο. Κάτι που δεν το είχες εκεί που έμενες πρώτα. Εκεί που έμενα δεν επικρατούσε το ποντιακό στοιχείο, για την ακρίβεια δεν υπήρχε και κανένας πόντιος. Οπότε, ερχόμενος εδώ στο Μακροχώρι, βρήκα έντονο ποντιακό στοιχείο και έναν πολύ ενεργό σύλλογο, ο οποίος και εμένα, όπως και όλα τα παιδιά, με αγκάλιασε
Και έτσι λοιπόν δέθηκα μαζί τους και μου δίνει τη ευκαιρία να συμμετέχω πιο ενεργά στις δράσεις του. Έτσι όμως πήρες κι άλλους μαζί σου, έδεσες κι άλλους, όχι μόνο εσένα, ήθελες όλη την οικογένεια. Φυσικά όλοι οικογενειακώς είμαστε στο σύλλογο, παιδιά, η γυναίκα φυσικά που είναι χρόνια χορεύτρια και συνεχίζουμε κανονικά. Λοιπόν, εδώ κουσκουσεύουν διπλά, αλλά δεν θα τους δώσουμε σημασία, διότι μας είπανε πολύ ωραία πράγματα. Και από αυτές τις μνήμες θέλω να μου πεις εσύ, σε σένα τι μνήμες έχουν μεταφέρει για τη γενοκτονία. Όπως και εγώ λοιπόν πόντιος στην καταγωγή, οι παππούδες μου ήρθαν από το Πόντο, συγκεκριμένα από τη μεριά του πατέρα μου από τη Γαράσερε, από της μητέρας μου από τα μετάλλια του Μετέμ. Ήρθαν με το διωγμό ουσιαστικά, ήρθαν με δυσκολίες, κάποιοι παιδιά πεθάναν στη διαδρομή, κάποιοι μπόρεσαν και ήρθαν και φτιάξαν οικογένειες, μπόρεσαν, ας πούμε, μεγάλωσαν τα παιδιά με αυτή την παράδοση και με αυτή έτσι, την ποντιακή λαλιά. Και εμείς με τη σειρά μας προσπαθούμε να κάνουμε το ίδιο, έτσι, να μεταφέρουμε και εμείς, ας πούμε, τον πολιτισμό αυτό στα δικά μας τα παιδιά. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, Παύλο. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια να έχετε και η δική σας συνέχεια είναι διαφημίσεις. Σπέλια στον ανεφορών, τσαμουρά και λιθάρα. Σπέλια στον ανεφορών, τσαμουρά και λιθάρα. Σειράμπαγνε τα κορτσόπα, σειράντα Σειράμπαγνε τα κορτσόπα, σειράντα παλικάρα. Σειράμπαγνε τα κορτσόπα, σειράντα παλικάρα. Γιάρ, γιάρ. Σπέλια στον ανεφορών, σειράν στέκνε τα ελάτια. Σπέλια στον ανεφορών, σειράν στέκνε τα ελάτια. Εκεί τα αρνή με φιλέσα, σοφρίδια και σωμάτια. Εκεί τα αρνή με φιλέσα, σοφρίδια και σωμάτια. Εκεί τα αρνή με φιλέσα, σοφρίδια και σωμάτια. Γιάρ, γιάρ. Σπέλια στον ανεφορών, χαρτομάτα τσιρίζνε. Σπέλια στον ανεφορών, χαρτομάτα τσιρίζνε. Τρίτο τραπέζι λοιπόν, εδώ στο Μακροχώρι Μαθίας και δεξιά μου έχει έρθει η Άνοιξη. Είναι η κυρία Όλγα Κουτμηρίδου. Καλησπέρα, δεν μπορούσα να μην το πω. Επιτέλους, τι χρώμα, κανείς μας δεν φοράει χρώμα και είμαστε στο τέλος της Άνοιξης. Δεν θα μπορούσα να μην φοράω χρώμα, αφού γράφω παιδικά παραμύθια και νιώθω παιδάκι μέσα μου
έτσι είναι και το παρουσιαστικό μου. Άρα δεν χρειάζεται να πω την Και ιδιότητά το- σας, όχι. μόλις την είπατε. Ναι, είμαι νοσηλεύτρια, ποντία. Κατάγομαι από τη Μικρή Σάντα. Το βιβλίο μου λέγεται «Η κυρία Τσαγερό» και είναι ποντιακό παραδοσιακό παραμύθι. Η εικονογράφηση έγινε από την Τάνια την Πεχλιβανίδου και ήταν καταπληκτική αυτή η εμπειρία για μένα, γιατί είναι αληθινό γεγονός. Τι περιγράφει η ιστορία? Περιγράφει την ιστορία μου, εμένα και του αδελφού μου, πώς περνούσαμε τις καλοκαιρινές μου διακοπές στο χωριό μου στη Σάντα. Άρα το Αληθινά Τσαγερό είστε γεγονότα. εσείς? Όχι, εγώ είμαι η αφηγήτρια, θα σας εξηγήσω. μάλιστα. Το Τσαγεράκι, η κυρία Τσαγερό, η κυρία Γαλατιέρα και η κυρία Φουφού είναι τα όργανα, ας το πω, τα οποία τα χρηστικά σκεύη που χρησιμοποιούσαμε για να παίξουμε. Δεν είχαμε παιχνίδια το 1960. Παίζαμε με τα κουταλάκια μας, τα έχω στο τραπέζι. Αυτό είδα πριν που έγραφε η κυρία Τσαγερό Ναι, και ναι, σας ναι. είπα ότι υπάρχουν κάποια σκεύη Ναι, εκεί ναι, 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 και μου ναι. λέει είναι τα παιχνίδια που παίζαμε. Είπατε πριν Μικρή Σάντα. Πού είναι η Μικρή Σάντα? Το χωριό μου είναι ορεινό και είναι σκαρφαλωμένο στο βουνό Βέρμιο. Είστε ποντία φυσικά. Ναι. Εδώ πώς βρεθήκατε? Εδώ με φιλοξενεί ο Σύλλογος Ποντίων, ο κ. Βαμακόπουλος, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ ιδιαίτερα γιατί συνεργάζομαι με το Σύλλογο και είμαι πολύ ευχαριστημένη και μπράβο τους. Τα παιδιά και μπράβο και σε εσάς. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και φυσικά τι πιο κατάλληλο για να πάμε στο επόμενο βίντεο που είναι τα χελιδονίσματα και είναι ένας ύμνος στην Άνοιξη. Μπορεί η Άνοιξη να αρχίζει να μας αφήνει τώρα σιγά σιγά, σχεδόν να μας έχει αφήσει, αλλά παρόλα αυτά πάντα ευπρόσδεκτη. Συμφωνώ απόλυτα. Χελιδόνα έρχεται από μαύρη θάλασσα. Θάλασσα επέρασε, έκατσε και λάλησε. Μάρτης μας ήρθε. Τα λουλούδια ανθίζουν. Όξο, ψήλι και κοργί, μέσα υγεία και χαρά. Έτσι, με γέλια και γιορτινή διάθεση, καλωσορίζουν την Άνοιξη εδώ στο Μακροχώρι. Γιορτάζοντας την αναγέννηση της φύσης με τα χελιδονίσματα. Ένα έθιμο γνωστό σε όλα τα μέρη της Ελλάδας που έχει τις ρίζες του στην αρχαιότητα και διατηρείται έως σήμερα σχεδόν αναλύωτο. Τι λέτε, παίρνουμε τη χελιδόνα στα χέρια να γυρίσουμε και εμείς στις γειτονιές τραγουδώντας? Ήρθε, ήρθε χελιδόνα, ήρθε καλή μελιδόνα, καθίσε και λάλησε και γλυκά και λάιδισε. Μάρτι, Μάρτι μου καλέ και Φλεβάρι φοβερέ, κι αν χιονίσεις κι αν κακίσεις πάλι Άνοιξη θα ανθίσεις. Μπράβο, παιδάκια. Καλώς τα μικρά τα χελιδόνια, τα σύρματα στις στέγες στα μπαλκόνια. Καλώς τα νησιά και του χρόνου, τη νέα που θα χτίσετε πολλά. Σε σπίτι μονάχο και ρηπωμένο, ψηλά σε μπαλκόνακι ξεχασμένο. Καλώς τα παιδεία. Και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Να περάσω δεξιά σας στον κύριο Αντώνη Ιατρόπουλο. Γεια σας κύριε Ιατρόπουλε, τι κάνετε? Γεια Είστε σας. καταρχήν, να πούμε, ιδρυτής της ομάδας Εθελοντές Δότες Μυελού των Οστών Ημαθίας. Είστε και αστυνομικός. Ακριβώς. Για παντρέψτε τα μου όλα αυτά, τη δράση σας και την ιδιότητά σας. Η δράση μας ξεκινάει το 2014 από ένα συμβάν που είχαμε στο οικογενειακό περιβάλλον με ένα παιδάκι. Προσπαθήσαμε με διάφορους τρόπους, με την ομάδα Δίας ξεκινήσαμε, με τις συζύγους μας, με τους φίλους μας, να ενταχθούμε και να γραφτούμε στους εθελοντές Δότες Μυελού των Οστών. Από εκεί και ύστερα έχει πάρει μια έκταση όλο αυτό και με τις δράσεις μας προσπαθούμε να ενημερώσουμε πλέον σε όλη την Ημαθία και να γράψουμε νέους εθελοντές Δότες Μυελού των Οστών σε συνεργασία με το Όραμα Ελπίδας. Ευχαριστούμε πολύ και τους πόντιους που μας στηρίζουν από τις πρώτες στιγμές, όπως και όλοι οι υπόλοιποι συμπολίτες μας. Θέλουμε να ενημερώσουμε ότι πλέον η διαδικασία είναι πολύ απλή. Δίνοντας λίγο σάλιο, συμπληρώνοντας μια αίτηση, μπορούμε να δούμε
αν είμαστε συμβατοί δότες και να βοηθήσουμε κάποιο παιδάκι και κάποιον πιο μεγάλο ασθενή, το οποίο έχει πρόβλημα με λευκαιμία ή κάποιο άλλο σοβαρό νόσημα. Μάλιστα, πολύ ωραίο το μήνυμα που περάσετε και θέλουμε να περνάμε τέτοια μηνύματα, όχι μόνο στα μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά και σε πιο μικρές κοινωνίες. Ξέρετε να χορεύετε ποντιακά? Όχι. Δεν ξέρετε σερά? Όχι. Για να μάθετε κι εγώ μαζί, βέβαια, ναι. αν και είναι ανδρικός χορός. Και φυσικά τώρα θα πετάξουμε ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Αριστερά μου, Αντώνης Βαμβακόπουλος, ο οποίος δεν θέλει να το ρωτήσω πολλά. Θα κάνω ακριβώς το αντίθετο, έτσι μου έχουν μάθει, γιατί έχω σωστό δάσκαλο κάπου εκεί πίσω. Λοιπόν, Αντώνη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Είσαι εδώ με την ιδιότητα του αερομοντελιστή. Ναι. Θαυμάσαμε εμείς εχθές και θα θαυμάσει σε λίγο και ο κόσμος. Αυτό που κάνετε και είναι μοναδικό, το γνωρίζω πάρα πολύ κοντά. Μην ρωτήσεις γιατί, το θέμα είναι εσύ να μας πεις πώς ξεκίνησες, πώς το βιώνεις και πώς αναπτύχθηκε όλο αυτό ο αερομοντελισμός στην περιοχή. Μου άρεσαν πάντα τα αεροπλάνα, όπως όλα τα παιδιά φυσικά. Αληθινού δεν μπόρεσα να πετάξω, οπότε παρέμεινα στα μοντέλα. Ξεκίνησα μια ομάδα εδώ μαζί και κάναμε αυτό που είδατε εκεί πέρα. Μαζί με τη βοήθεια του Δήμου και κάποιων πολιτών από εδώ πέρα, πήραμε εκείνο και το χώρο και προσπαθούμε να τον αναπλάσουμε σε κάτι καλό, σε κάτι όμορφο. Μαζί με τους μελισσοκόμους. Είναι ένας χώρος, για να μην τα εμπλέξουμε, γιατί βάλαμε και τη λέξη μελισσοκόμος. Είναι ένας χώρος, 10 στρέμματα μου είπατε περίπου, ο οποίος παλιά ήταν, αν μου επιτρέπετε η έκφραση που δεν είναι πάρα πολύ όμορφη, χωματερή, δηλαδή να αποθέταν όλα τα σκουπίδια. Όντως. Το οποίο το καθαρίσατε, είναι επίπεδος, καταπράσινος και πλέον να έχει αξιοποιηθεί. Ένα μέρος για να κάνετε τι? Προς το παρόν κάνουμε επιδείξεις εκεί πέρα και έχουμε μαζί με το Σύλλογο Ποντίων έχουμε κάνει τα κούλουμα 2 χρονιές τώρα, τα οποία είχαν πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή από τον κόσμο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και προσπαθούμε να φέρουμε ανθρώπους κοντά μας, να έχουμε ένα μέρος κάπου να σταθούμε, να έρθουν κοντά μας. Έχετε και άλλη μια δραστηριότητα που θέλετε να αναπτύξετε, γιατί είναι πολύ μεγάλη έκταση. Ναι. Μαζί με τους μελισσοκόμους θέλουμε να κάνουμε ένα θεματικό πάρκο με διατροφίτες από πλατάνια, με κάποιες κυψέρες από μελίσια, με παγκάκια, τέτοια πράγματα ωραία. Τώρα και όλα αυτά θα παντρευτούν μαζί εκεί. Ναι. Οι μέλισσες που πετάνε, όπως τα αεροπλάνα που πετάνε και όπως οι αετοί που πετάνε στα κούλμα. Γενικά είναι για πέταγμα εκεί. Ναι. Εκεί θα είναι χάρμα οφθαλμών όταν γίνει όπως το έχουμε στο μυαλό μας.
Αυτό. Εύχομαι σύντομα να γίνει αυτό. Και εμείς. Πάμε, πετάξουμε. Φυσικά, εννοείται. Πάμε, όλοι μαζί. Ψηλά, πολύ ψηλά. Το όμορφο δεν είναι να υπάρχουν ανεξάντλητες εκτάσεις κάπου. Το πιο ωραίο είναι να μπορείς να τις αξιοποιείς όπως πρέπει. Ο χώρος που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, γύρω στα 10 στρέμματα περίπου, ήταν ένας χώρος που απλά εναποθέτανε τα σκουπίδια της περιοχής. Τίποτα δεν θυμίζει, τίποτα απολύτως την πρώτερη του κατάσταση. Όπως βλέπετε, αυτή τη στιγμή εδώ πετάνε αεροπλάνα, πετάνε ορόπτερα, πετάνε όλοι, πετάμε κι εμείς στα σύννεφα από τη χαρά μας που βρεθήκαμε εδώ και είδαμε ότι οι άνθρωποι έχουν πραγματικά αξιοποιήσει με τον καλύτερο τρόπο όλη αυτή την έκταση γύρω μας. Σε αυτή την εκπομπή λοιπόν, αεροπλάνα έχω πάρει, τρένα έχω πάρει, αυτοκίνητα, μου πάνε και αϊτό! Τι αϊτό! Και τι πιο ωραίος τρόπος να κλείσουμε με αυτή την εικόνα. Λοιπόν, έχουμε αριστερά την Χριστίνα Καλαϊτζίδου και Ανθή Καλαϊτζίδου. Ποια είναι πια? Χριστίνα. Γεια σου Χριστίνα και η Ανθή. Καλησπέρα. Λοιπόν, θέλω να σας ακούσω και τις δύο. Είστε πανέμορφες και ταλαντούχες. Εσένα σε είδαμε χθες, Ανθή, που έπαιζες λύρα. Εγώ εξεπλάγην, γιατί ήσουν πίσω μου και δεν το ήξερα. Έπαιζες λύρα και τραγουδούσες με τους άντρες. Πώς, πού, γιατί, πώς σου ήρθε γυναίκα, πράγμα που λένε και στο χωριό? Όλα ξεκίνησαν από την οικογένεια. Είμαστε μια οικογένεια που ακολουθεί την παράδοση, ιδιαίτερα τα ποντιακά. Βέβαια, δεν είναι και οι δύο γονείς μας πόντιοι. Ναι. Είναι μόνο πατέρας. Ναι. Αλλά υπερίσχυσε το ποντιακό στοιχείο. Κοίτα, μέχρι τώρα ανακάλυψα μέσα από τις εξιστορήσεις ότι η θέση της γυναίκας, ειδικά στην ποντιακή οικογένεια, είναι λίγο πιο αυστηρή. Τώρα πλέον τα πράγματα έχουν αλλάξει και εκεί. Δηλαδή, πήρες τη λύρα και βγαίνεις με τους άντρες και παίζεις σε πανηγύρια. Και σε γάμους. Ναι, τόσο σε πανηγύρια δεν πηγαίνω. Αλλά σε γάμους και μικρές εκδηλώσεις το προτιμώ. Μπράβο σου. Μπράβο σου, γιατί είσαι νεότατη, πάρα πολύ μικρή σε ηλικία. Και η οικογένεια υποστηρίζει φυσικά. Και κάνεις, είναι βασικό αυτό, αλίμονο, η οικογένεια πάνω απ' όλα. Και ακολουθεί και η Χριστίνα. Πάρε το μικρόφωνο, Χριστίνα. Εγώ είμαι χορεύτρια περίπου 25 χρόνια. Έκανα ένα μικρό διάλειμμα λόγω οικογένειας, απέκτησα 2 παιδάκια. Και τώρα ακολουθώ την αδερφή μου, την Ανθή. Συνεχίζουμε την παράδοση μαζί. Τι ωραία. Και το χορό. Τι ωραία. Σας χαίρομαι πάρα πολύ, σας χαίρομαι. Λοιπόν, πάντα να χαμογελάτε, πάντα να παίζετε λύρα, να χορεύετε και να έχετε αυτά τα λαμπερά μάτια. Ευχαριστούμε να είστε πολύ. Καλά, ευχαριστούμε πολύ. Και εσείς. Και μαύρα είναι τα μάλια, μαύρα πογιαντισμένα. Και μαύρα είναι τα μάλια, μαύρα πογιαντισμένα. Και νολιάντα στρατόπα σου δέκρα εμπολτισμένα. Και νολιάντα στρατόπα σου δέκρα εμπολτισμένα. Καλά πήγα και γαπέσα σε σον την γειτονία. Καλά πήγα και γαπέσα σε σον την γειτονία. Επέντσε βγαίνσε λεπόσε και σερέ την καρδιά μου. Επέντσε βγαίνσε λεπόσε και σερέ την καρδιά μου.
Και χτένσον κι αποδελίασον τα μαυρά τα μαλλίας. Χτένσον κι αποδελίασον τα μαυρά τα μαλλί. Και ένα αποδέλιατος παλέρτσε παρμά μπεσαψίας. Αποδέλιατος παλέρτσε παρμά μπεσαψίας. Και εφορέσαν τα λώματα απ' το άσπρο το καμίσι μου. Εφορέσαν τα λώματα απ' το άσπρο το καμί. Και ένα πεσέγγιαλον μορφή νερού ξαναμποπίσει. Απεσέγγιαλον μορφή νερού ξαναμποπίσει. Και ένα ανάθεμα, αναϊκόν γειτονίαν. Ανάθεμα, αναϊκόν γειτονίαν. Επικάνα το καλατσίν, τε φιλέσα σε μια. Είναι από τις λίγες φορές που δεν ξέρω από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Ονομασίες δεν ξέρω. Ασχολούμαι χρόνια με το ρεπορτάζ και έχω καλύψει τον πόντο, ειδικά στο κομμάτι της γαστρονομίας, πολλές φορές. Δεν μπορώ να θυμηθώ τα ονόματά τους, αλλά πιστέψτε με, έχω γίνει ειδική στο να μπορώ να διακρίνω γεύσεις. Λοιπόν, θα κάνω άλλη μια προσπάθεια, μήπως φρεσκαριστεί η μνήμη μου. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά. Είστε κυρία? Χερίδου Ισαΐα Κούλα. Το μικρό πείτε μου, είμαστε φίλες εδώ. Επειδή στα παιδικά μου χρόνια μου λέγανε Ισαΐα. Ισαΐα. Τώρα με ξέρουν Κούλα. Ισαΐα Κούλα. Γι' αυτό μπορούν να με δουν από πολύ μακριά και να μην μας γνωρίσουν. Τι μαγειρέψατε? Εγώ έκανα τα οτία. Γλυκιά γεύση? Ναι, προς το είναι γλυκό. αυτά που έτρωγα τόση ώρα κρυφά. Ναι, προς το γλυκό. Εντάξει. Και έχω κάνει και το τσουμούρ εδώ και το ταν. Είναι υγρό, το πίνετε πότε? Ποντιακή πύρα, γιαούρτι με νερό. Αυτό όποτε θέλεις. Όλες τις ώρες της με το ημέρας. φαγητό, το πρωί. Όπως πίνεις την πύρα, θα πιεις ποντιακή πύρα. Δεν έχει αλκοόλ. Όχι, γιαούρτι με νερό. Ναι. Τι ωραία από το τίποτα Υγιεινό κάνετε φαγητό. ωραία πράγματα, γιατί είναι ποντανόστιμα. Λοιπόν, πάμε. Στείλω τα χαιρετίσματά μου στην Ολλανδία, ναι, στις αδερφές μου, στους κουμπάρους μου, στους γειτόνους μου, στους φίλους μου και στη Γερμανία και όπου υπάρχουν Έλληνες. Παντού όπου υπάρχουν Έλληνες, γιατί υπάρχουμε παντού, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Λοιπόν, πάμε εδώ στα σαλιγκάρια που μιλάνε, κυριολεκτικά μιλάνε. Γλυκιά μου εσύ, με κυνηγάς 2 μέρες και σε κυνηγάω. Εσύ τα έκανες στα σαλιγκάρια, τα μάζεψες κιόλας? Όχι. Εξαιρετικό, εξαιρετικό. Ανδρική φωνή άκουσα. Τι δουλειά έχει ένας άντρας εδώ στις γυναίκες της? Πάρτε το μικρόφωνο. Ήρθα εδώ επειδή είναι οι εγγονές μου. Α, όχι το μαγειρέψατε, για να φάτε ήρθατε. Πάμε στις μαγείρισες. Είναι το τραπέζι με τις μαγείρισες εδώ. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Εγώ έχω κάνει τα πυροσκή. Τα πυροσκή. Ναι. Με τι είναι μέσα τα πυροσκή? Είναι με αλεύρι, μαγιά. Μέσα. Μέσα έχει λίγο ελαιόλαδο, ξιδάκι. Δεν έχει ούτε κάτι σε λουκάνικο, ούτε σε κιμά, ούτε σε τίποτα. Πατάτα έχω μέσα. Αυτό ρωτάω, μέσα. Γέμιση, πατάτα. Λέω θα ξεχάσω τι ήξερα. Ναι, πατάτα. Ωραία, αυτό λοιπόν είναι πυροσκή με πατάτα. Χαιρετισμού στη θεία μου στην Αυστραλία και στους συγγενείς. Γεια σας, είστε κυρία? Γεια σας και από μένα. Πώς σας λένε? Ιφηγένεια Παντζερίδου. Κυρία Ιφηγένεια μου, τι είναι ωραίο αυτό το χυλωμένο το ωραίο πράγμα? Εγώ έχω κάνει το χαβίτσι. Χαβίτσι, δεν θα τα μάθω ποτέ. Και στο το βούτυρο το γελαδινό, βάζεις νερό και μετά λίγο το αλεύρι το ρίχνεις και πίζει αυτό. Και αυτό είναι τυρί που έχει μέσα? Και βάζεις μέσα τυρί και κασέρι. Συγγνώμη για τα επιφωνήματα, αλλά δεν κρατιέμαι. Πάμε δίπλα στην άλλη κυρία. Χαιρετίσματα στους θείους μου στην Αυστραλία και την ανεψιά μου στη Γερμανία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά. Και εσείς. Γεια σας, το Γεια σας, εγώ είμαι η Μυροφόρα. Γεια σας κυρία. Έχω κάνει τα χαψία που είναι γάβρος, ο οποίος ήταν άφθονος στον πόντο. Ναι. Και το φούστορο. Φούστορο, ποιο είναι το φούστορο? Ποιο είναι ομελέτα αυγών, την οποία την τάιζαν στο γαμπρό όταν πήγε να πάρει την ύφη. Και του λέγε η πεθερά, γαμπρέ φούστορο ντρός. Εάν δεν είχε καμιά απέτηση να ζητήσει πρίκα, έλεγε ναι, το τρώω. Αν είχε απέτηση πρίκας, έλεγε όχι.
Τι διακριτικός τρόπος για να γίνει συμφωνία. Και το τρώγανε οι φίλοι του γαμπρού και αυτός ζητούσε. Εξαιρετική ιστορία και ακόμη πιο εξαιρετική ομελέτα. Είναι να στείλω και τους χαιρετισμούς μου στην Αυστραλία, στη Γερμανία και στην Ιταλία. Κυρία Μαρία. Κυρία Μαρία. Εμπειρία με την κυρία Μαρία. Ναι, ναι. Όχι εγώ τόσο, η Φανή. Θα τα πούμε. Κυρία Μαρία μου. Έκανα το σουρβά. Τανωμένο. Τανωμένο σουρβά. Είναι η ποντιακή σούπα. Ναι, και τι έχει μέσα. Έχει το κορκότο. Καλά, θέλετε να μας τα πείτε εσείς τώρα. Έτσι θα σας αφήναμε. Έτσι θα σας αφήναμε να μας τα πείτε επιγραμματικά και να τα ξεχάσουμε. Και με το βούτυρο το καθαρό. Και δεν θα μου τα πείτε. Δεν θα μου τα πείτε. Θα μου το φτιάξετε κανονικά να φάω, γιατί αυτό που έφαγα εχθές, επειδή το έκανε η Φανή, δεν είναι τανωμένο σορβάς. Μοιάζει με τανωμένο σορβά. Έχω και κάτι ενοχλήσεις. Οπότε, κυρία Μαρία, μου κάνετε ένα αυθεντικό γνήσιο. Θέλετε, ναι. Δείτε το όμως πώς γίνεται. Ναι. Και τα ιδιαίτερα μαθήματα μαγειρικής συνεχίζονται για εμένα. Και από την θρακιώτικη κουζίνα θα πάμε στην ποντιακή κουζίνα και έχω δίπλα μου την κυρία Μαρία, τη μαγείρισά μου. Κυρία Μαρία μου, πείτε μου ότι είναι εύκολα τα πράγματα. Πάρα πολύ εύκολο. Θα κάνουμε νόστιμο φαγητό. Θα κάνουμε νόστιμο και εύκολο φαγητό. Όταν ερχόταν μισαφιρέ και ήταν το πιο εύκολο φαΐ. Και ποιο είναι αυτό? Ο τανωμένος σουρβάς. Τανωμένος σουρβάς. Τα υλικά, εντάξει, λίγα τα βλέπω. Για πείτε μου τι έχουμε εδώ. Βάλαμε το νερό. Τώρα θα βάλουμε το κορκότο. Αυτό είναι σιτάρι, κοπανισμένο, βγαίνει φλούδα και μετά το περνάμε στο μήλο και το αλέθουμε. Αυτή πότε την κάνατε τη συνταγή, για πείτε μου? Ήταν ένα από τα καλά φαγητά. Ήταν από τα καλά φαγητά. Ο σουρβάς και η πίτα ήταν ένα από τα καλύτερα φαγητά και εύκολα. Και συνήθως όταν ερχόταν ένας μισαφίρης, πάντα υπήρχε κορκότο, πάντα υπήρχε γιαούρτι. Ήταν η καλύτερη λύση για την νοικοκυρά. Λύση και για την νοικοκυρά και είναι ωραίο φαγητό. Ποντιακό. Από πού το μάθατε? Φυσικά από τη μητέρα μου. Από τη μαμά. Από τη μαμά, ναι. Έβαλα το κορκότο. Έβαλες το αλλά κορκότο. θέλω τη συνέχεια. Θα βάλουμε και το αλάτι. Έχει βράσει το κορκότο, έχω το γιαούρτι, το στραγγιστό εδώ. Ναι. Και τώρα, κυρία Μαρία. Τώρα θα πάρουμε το κουτάλι, θα πάρουμε λίγο νεράκι από εδώ. Εδώ τι θα κάνουμε τώρα? Θα κάψουμε το βούτυρο. Βούτυρο βάζαμε καθαρό βούτυρο. Αγελάδας. Αρχίσανε τα δύσκολα. Όχι, μη στεναχωριέσαι, τελειώσαμε κιόλα. Τι αρχίσανε? Α, μου σχομίρισε το βούτυρο. Έγινε και το βουτυράκι. Τώρα ρίχνουμε λίγο έτσι να μην κόψει και τα ανακατεύουμε. Αυτά είναι. Υπάρχει πιο εύκολο φαΐ. Τι έγινε? Έγινε, βέβαια. Αυτό ήταν. Εντάξει, οκ. Αυτή είναι ποντιακή συνταγή. Ναι. Και εύκολη και νόστιμη. Σου είπα, εύκολο φαΐ. Εκεί την ώρα ήρθε κάποιος μισαφίρης, ήρθαν από το χωράφι, τάκα, τι να κάνουν. Για μουσαφίριδες, γεια σας. Ναι, Μαρούλα. Λέτε εδώ ότι φτιάχνετε νοστιμιές. Για να δοκιμάσω, πώς μου το είπατε? Σουρβά. Αποκλείται αυτό να το φτιάξει η Φανή, είναι πολύ νόστιμο. Βάλε μου έναν αριθμό. Βάλε μου έναν αριθμό. Εξαιρετικό. Ναι, Μπράβο γίνεται σας. ωραίο, γίνεται Μπράβο ωραίο. σας, θα γίνεις φίλη μου εσύ. Λοιπόν, κυρία Μαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε να φύγουμε. Εντάξει, έγινε. Φεύγουμε. Φεύγουμε από εδώ, κυρία Μαρία. Έγινε, τα λέμε. Η σουρβά συνοδεύεται με πίτα, πάντα. Πάντα, τι Ήτανε πίτα? το γιορτινό φαΐ. Εντάξει. Και τα σερμπατάκια, τα Δεν θα πούμε γυαλατζή. όχι. Α, και τα... εννοείται αυτά εδώ, Εννοείται, με το ωραίο ναι. σχέδιο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, κυρία Μαρία μου. Να είστε καλά και εμείς Καλησπέρα. ευχαριστούμε που ήρθατε στο χωριό μας. Καλησπέρα. Ποια είσαι εσύ? Αγγέλικη. Έχω φτιάξει τα περέκια με τυρί και τα πυροσκή με την πατάτα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Είστε η κυρία? σας. Η Ελένη. Κυρία Ελένη. Ευχαριστούμε που μας τιμήσατε και ήρθατε στο χωριό μας. Ναι, εγώ έχω κάνει τα φασόλια με τα μαύρα λάχανα. Και είναι σαν φασολάδα δηλαδή. Ναι, φασολάδα Γιατί μου έρχεται η μυρωδιά. με Πολύ τα μαύρα νοστιμιά. λάχανα και το νευριστό που είναι εκεί πέρα. Αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Μπράβο σας και σε εσάς. Θέλω να στείλω τους χαιρετισμούς μου στην Αυστραλία, στην Ιταλία στην κόρη μου και στη Γερμανία στους συγγενείς και Πολύ φίλους. Αυστραλία και Ιταλία. Ναι, από εδώ ναι, βλέπω. ναι. Πολύ. Ναι. Γεια σας, είστε κυρία? Γεια σας, Θεολογία με λένε. Γεια σας, κυρία Θεολογία. Εγώ έφτιαξα το σιρόν. Από την τραπεζούντα είναι αυτό το φαγητό. Θα το δοκιμάσω σε λίγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, τα χαιρετίσματα μου στη Γερμανία στα παιδιά μου. Να είστε καλά.